Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα δεύτερο βίντεο για το Hero Zero. Λοιπόν, σας είχα πει σε 90 level, αλλά τα μέλη της ομάδας μου μερικά με είπαν να κάνω όταν φτάσει 75.000 τιμή. Βλέπετε εδώ έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ, έχει και 19 εκατομμύρια κέρματα και 25 donuts. Λοιπόν, θα σας δείξω κάποια μέλη της ομάδας μου, δεν θα τα δείξω όλα. Λοιπόν, Πολυμάγκας που έχει φτάσει και 200 επίπεδο και έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ από το προηγούμενο βίντεο. Νομίζω έχει πάρει και γλίτσα ή την είχε, δεν θυμάμαι. Έκανε και αυτός βίντεο στο YouTube. Τώρα θέλω να σας δείξω Marframe. Λοιπόν, όπως βλέπετε είναι 112 επίπεδο και έχει πάρει set ένα τα skill του. Λοιπόν, τώρα το Γιώργο 5 που τον έφερα εγώ στην ομάδα μας πριν κάτι μέρες, τα skill του και είναι 170 επίπεδο. Τώρα τα κακά 8 που είναι 165 επίπεδο. Εντάξει, τα skill του καλά είναι. Και τώρα κάποιους καινούριους, Άλεξ Βελέα που τα skill του είναι αυτά, 111 επίπεδο, καλός είναι. I'm back, όπως βλέπετε. Το Neymar 181 που μπήκε σήμερα, τα skill του εδώ, πολύ καλά. Και ένα τελευταίο Φένια που μπήκε πριν λίγο, ναι, πριν 5-10 λεπτά νομίζω. Και τα skill του εδώ έχουν γίνει πολύ καλά. Τώρα θα σας δείξω λίγο το τουρνουά που σε εμπειρία μου 299, εντάξει δεν ασχολούμαι πολύ. Και σε τιμή 48 που το βράδυ θα πάρω και 5 donuts και τιμή ομάδας είμαστε θέση 34. Πριν λίγο ήταν και ένας κακοποιός, τον νικήσαμε, πήρα αυτό το items και μερικά coins. Αυτά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο, γεια σας.